Σήμερα θα φτιάξουμε μικρά σπανακοπιτάκια. Σε μια κατσαρόλα βράζουμε 500 γραμμάρια σπανάκι, προσθέτουμε 200 γραμμάρια τυρί κρέμα, 200 γραμμάρια γκούντα, 200 γραμμάρια φέτα, αλάτι και πιπέρι. Ανακατεύουμε καλά για να ενωθούν τα υλικά μας. Ανοίγουμε ένα φύλλο σφολιάτας και κόβουμε στη μέση. Παίρνουμε μια μεγάλη κουταλιά από το μείγμα και την απλώνουμε στο φύλλο, αφήνοντας κενά γύρω-γύρω. Το τυλίγουμε σε ρολό. Κόβουμε σε μικρά ρολάκια. Τοποθετούμε τα ρολάκια σε ένα πυρέξ. Επαναλαμβάνουμε με τόσα φύλλα σφολιάτας ώστε να γεμίσει όλο το πυρέξ. Αλείφουμε με αυγό. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 25 λεπτά. Είναι έτοιμα. Καλή σας απόλαυση!